έβλεπε το σπίτι του να παραδίνεται στις φλόγες. Η πυρκαγιά εξαπλωνόταν επικίνδυνα σε όλο το διαμέρισμα. Εκείνος όμως δεν μπορούσε να αντιδράσει. Είχε καταναλώσει τόσο μεγάλες ποσότητες αλκοόλ που όταν οι καπνοί τον είχαν κυριολεκτικά σκεπάσει, εκείνος δεν άντεξε και άφησε την τελευταία του πνοή δίπλα από τα δεκάδες μπουκάλια αλκοόλ. Κάπου έπιασε φωτιά του στρώμα και έπαθε ασφυξία. Αλλά ήταν όμως και τελειωμένος. Έτσι κι αλλιώς. Άμα τον φύσαγε κανείς, έπεφτε κάτω. Αν ερχόταν χθες το βράδυ που πήραμε 11 ώρα στο τμήμα να έρθουν να δουν από συνέχεια που πήγαινε, λέει από μεθαύριο και από μεθαύριο. Θα τον ήταν ζωντανός και δεν θα πέθανε και τίποτα ο άνθρωπος. Θα ήταν καλά. Ο 37χρονος Ρουμάνος που βρέθηκε νεκρός από τις αναθυμιάσεις που προκάλεσε η πυρκαγιά είχε στο σώμα του περιορισμένα εγκάβματα, τα οποία μαρτυρούν ότι την στιγμή που η φωτιά εξαπλωνόταν, το σώμα του έπαιρνε φωτιά, χωρίς εκείνος να μπορεί να ξεφύγει από τις φλόγες. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των αρμόδιων υπηρεσιών που έφτασαν στο σημείο, ο αλλοδαπός είχε καταναλώσει μεγάλες ποσότητες αλκοόλ και δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει όταν ξέσπασε η πυρκαγιά. Αυτός ήταν ένας άνθρωπος μεθυσμένος. Έπνεε όσο δεν μπορούσε να φανταστεί άλλος άνθρωπος. Το γύρισε δηλαδή αυτό, δεν το έκανε. Το γύρισε ότι πέθανε η μάνα του, το φάγανε λεφτά, αλλά δεν ήταν αυτό, ήταν και νωρίτερα, ποτέ δεν ήταν νορμάλ. Και αφού έπνεε τόσο σε αυτό, ήθελε πλέον και να πεθάνει. Είχε πει σε ένα ομοηθνή του, θα πεθάνω εδώ στην Ελλάδα. Πολύ ταλαιπωρία. Προπαντός ο σύζυγος έτρεχε να ακούσει να έρθει η αστυνομία, να έρθουν να τον πάρουν, να γλιτώσει να μην πεθάνει. Αλλά όμως. Η πυρκαγιά ξέσπασε στις 3 και 4 τα ξημερώματα σε ισόγειο κτίριο στην οδό Βυζαντίου στην περιοχή Ψάχου. Στο σημείο έσπευσαν τα οχήματα της πυροσβεστικής υπηρεσίας, τα οποία περιόρισαν την φωτιά πριν προκαλέσει πρόβλημα και στα γύρω διαμερίσματα. Τα αίτια κάτω από τα οποία ξέσπασε η φωτιά, αλλά και ο τρόπος που επήλθε ο θάνατος στον 37χρονο αλλοδαπό παραμένουν αδιευκρίνιστα.